Οι νεαροί κουκουλοφόροι, κρατώντας ρόπαλα στα χέρια, επιτέθηκαν στους συγκεντρωμένους της αντισασιακής οργάνωσης ΕΔΕΣ μπροστά στον άγνωστο στρατιώτη. Τι φωνάζετε? Που αποχώρησαν μια δημιουργία ντομάτα άρχισε να τους καταδικεί και μέχρι το μοναστηράκι. Στη συμβολή των οδών Μητροπόλεως και Φιλελλήνων. Μαζί κάνει την πρώτη της δυναμική εμφάνιση επί της λεωφόρου Αμαλίας την ώρα που οι αντιστασιακοί του Συλλόγου Ναπολέων Ζέρβας κατέθεταν στεφάνι. Στην άλλη άκρη της πλατείας και οι αναρχικοί. Με ρόπαλα, ξύλα, πέτρες και αυγά επιτίθεται κατά πάντων.